Με σκοπό να διανύσει 500 χιλιόμετρα, ξεκίνησε το ταξίδι της μια ποδηλατική ομάδα με αφετηρία το Καλιμάρμαρο. Είμαστε η ποδηλατική ομάδα 15 χώρες σε 30 μέρες. Αυτή είναι η δεύτερη μεγάλη εκδρομή που κάνουμε για φέτος, για το 2012. Θα διανύσουμε 500 χιλιόμετρα ασταμάτητα, με ποδήλατα, mountain bikes, trekking κτλ. Με επικεφαλή στον Αθανάσιο Τσάκλα, 16 ποδηλάτες συναντήθηκαν το απόγευμα του Σαββάτου στο Καλιμάρμαρο για να ξεκινήσουν το ταξίδι τους. Η διαδρομή θα είναι από Αθήνα, θα ανέβουμε την Πάρνηθα, από Σκούρτα, για Θήβα, Λιβαδιά, Ράχοβα, Αδελφούς, Ιταία, Γαλαξίδη, Ναύπακτο, Σαντήριο, Ρίο, από τη Γέφυρα, Αίγυο, Ξυλόκαστρο, Ακράτα, Κόρινθος, Μέγαρα, Ελευσίνα, Αθήνα. Πιστεύουμε να είμαστε πίσω Δευτέρα ξημερώματα. Η δική μας ποδηλατική ομάδα είναι μεγάλων αποστάσεων. Υπάρχει μια ομάδα με τον ίδιο τίτλο στο Facebook, 15 χώρες σε 30 μέρες με ένα ποδήλατο. Είναι βασισμένο σε μια δική μου ιδέα, με ένα ταξίδι που έκανα πέρυσι. Στην ομάδα μπορεί να συμμετάσχει όποιος διαθέτει ποδήλατο και όρεξη να φάει τα χιλιόμετρα με το κουτάλι. Όχι, δεν είναι καμία κλειστή ομάδα. Το ποδήλατο ποτέ δεν εγκλωβίζεται έτσι. Είναι άναρχο από τη φύση του. Με το ποδήλατο μπορεί να κάνει τα πάντα. Καταρχήν χαίρομαι ποδηλατώντας. Κατά δεύτερον, φυσική κατάσταση, ψυχολογία. Γενικά μου αρέσει με τα πόδια μου να κάνω όλα αυτά τα χιλιόμετρα. Ο φόβος πρέπει να υπάρχει, είναι απαραίτητο συστατικό για να οδηγήσει σωστά, αλλά αυτό που λέω και συζητάω και με τους ποδηλάτες μου και με τον κόσμο γενικότερα είναι ότι πρέπει, για να σου δώσω άλλο σεβασμό, πρέπει και εσύ να δώσεις σεβασμό.